που έκανες, Στέφανέ μου, με την Κάθριν Ρέιλι, την αγαπημένη καθηγήτρια Αγγλικών, ακαδημαϊκός, η οποία έχει προσφέρει ένα εξαιρετικό έργο στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, κατά τη γνώμη μου, και στο να περάσει τα δικά της μηνύματα και να μιλήσει για την προσωπική της εμπειρία της φιλομετάβασης. Μια τρανς γυναίκα που έχει κάνει outing, το έχει δηλώσει, η μοναδική εκπαιδευτικός στην Ελλάδα που έχει δηλώσει ότι είναι τρανς. Τη συνάντησα με πάρα πολύ χαρά στο Μουσείο Ίνου και μεταξύ άλλων μας κάνει πολύ συμπαθητική, πολύ καλή κοπέλα. Εξαιρετική. Ναι. Μάλλον τρεις αποκαλύψεις. Η μία είναι η ηλικία της, θα την ακούσετε. Η δεύτερη είναι ότι έχει δεχθεί bullying και ομοφοβικά σχόλια, προσέξτε, από εκπροσώπους της LGBTQI κοινότητας. Δεν μου φαίνεται περίεργο, δυστυχώς. Και το τρίτον είναι ότι έχει μεγάλο συγγραφικό έργο και μάλιστα παραμύθια για παιδιά που ποτέ δεν έχει υπογράψει με το όνομά της, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσε να τα εκδώσει. Πάμε το δούμε. Ονομάζομαι Κάθριν Ράιλι. Έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στο Σικάγκο των Ηνωμένων Πολιτειών. Είμαι καθηγήτρια Αγγλικών, έχω σπουδάσει αγγλική φιλολογία. Είμαι και τρανς γυναίκα. Τα πρώτα χρόνια που δούλευα στην Ελλάδα εργαζόμουν κοινωνικά ως άντρας. Αυτό κράτησε περίπου 5 χρόνια. Στη συνέχεια πήρα την απόφαση να κάνω τη φιλομετάβαση. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι στον ιδιωτικό τομέα ως εκπαιδευτικός. Στο δημόσιο τομέα λίγο δύσκολο θεωρώ να με δεχτούν. Πάντα θα υπάρχει ένας εδώ στην Ελλάδα που δεν με θέλει. Πάντα θα υπάρχει και ένας γονιός που δεν θα σε θέλει στο τμήμα να διδάσκεις το παιδί του. Δυστυχώς αυτό είναι μια πραγματικότητα που ζω όπου και να βρίσκομαι. Έχω εργαστεί σε αρκετά μέρη στον ιδιωτικό τομέα και θα υπάρξουν μία-δύο οικογένειες που θα προβάλλουν ένσταση ως προς την παρουσία μου στο χώρο, ότι και καλά θα είναι μια αρνητική επιρροή ως προς τα παιδιά τους. Και αναρωτιέμαι πώς θα επηρεάσω εγώ αρνητικά τα παιδιά τους. Εγώ πηγαίνω στο χώρο διδασκαλίας για να κάνω μάθημα και να τους διδάξω την αγγλική γλώσσα. Τα παιδιά σε αγαπούν πολύ όμως. Επειδή έχω επενδύσει όλη μου τη ζωή στο να διδάσκω τους μαθητές μου και να τα φροντίζω, πιστεύω ότι είναι αμοιβαία τα συναισθήματα. Κάνεις υπερπροσπάθεια να μην φαίνεσαι σεξι. Θεωρώ ότι στο χώρο της εκπαίδευσης πρέπει να προσέχουμε λίγο τον ντύσιμό μας. Τι λες την ηλικία σου? Τι λέω την ηλικία μου? Πόσο είσαι? Είμαι 48. Άρα έκανες τη φιλομετάβαση σε μεγάλη ηλικία. Έκανα τη φιλομετάβαση σε ηλικία 32 χρονών περίπου. Και μακάρι να την είχα κάνει νωρίτερα. Βέβαια, αναγνωρίζω το γεγονός ότι δεν θα είχα αυτά τα προτερήματα. Δηλαδή, κατάφερα και σπούδασα. Είσαι και συγγραφέας. Γιατί δεν υπογράφεις με το όνομά σου? Είναι κάποιοι εκδοτικοί που θεωρούν ότι ναι, μεν γράφεις καλά, θέλουμε να εκδώσουμε το συγγραφικό σου έργο, αλλά δεν θέλουμε το όνομά σου επειδή φοβόμαστε ότι δεν θα πουλήσουν τα βιβλία που τα έχει γράψει τρανς συγγραφέας. Το πρόβλημα το μεγαλύτερο το έχουν με την παιδική λογοτεχνία. Από εκπροσώπους της LGBTQI κτλ. Κοινότητας έχεις βιώσει ρατσισμό? Έχω δεχτεί από κάποια άλλα τρανς κορίτσια που μου λένε ότι είσαι σπουδαγμένη και είσαι εκπαιδευτικός και δεν μπορείς να φανταστείς τι έχουμε τραβήξει εμείς που κάνουμε πεζοδρόμιο για να ζήσουμε. Και είναι απόλυτα σεβαστό, το καταλαβαίνω. Δεν έχω αυτά τα βιώματα και είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Απ' την άλλη, νιώθω και εγώ περιθωριοποίηση μέσα στον χώρο της εργασίας μου, μες στην κοινωνία, στις καθημερινές μου ρουτίνες. Πάμε στο κομμάτι του Pride. Ο τρόπος που το εκφράζουν το Pride με τις εκδηλώσεις που κάνουν, σε γεμίζει, είναι για σένα σωστός? Εγώ καταδικάζω όταν κάποιοι τέλος πάντων προβάλλουν κάποια απόκρυφα σημεία του σώματός τους. Και φυσικά σε αυτή την εκδήλωση έρχονται και οικογένειες και παιδιά. Αυτό δεν είμαι υπέρ, το καταδικάζω. Τρανς στον αθλητισμό. Γεννήθηκα με πάρα πολύ χαμηλή τεστοστερόνη. Όταν ξεκίνησα τη φιλομετάβαση, μηδενίστηκε η τεστοστερόνη μου. Όπως και επίσης άλλα τρανς άτομα που τυχαίνει να είναι στον αθλητισμό. Έχουν, φανταστείτε, λιγότερη τεστοστερόνη και από μια βιολογική γυναίκα. Απ' την άλλη όμως αναγνωρίζω ότι τι γίνεται με κάποιους άλλους παράγοντες, ο σκελετός, η μυς. Θα ήθελα να κλείσουμε λέγοντάς μου, εμένα όπως με κοιτάς που είμαι άνδρας, Ναι. τι είναι αυτό που ζηλεύεις από μένα, όχι προσωπικά τον Στέφανο, από τον άνδρα που έχεις απέναντί σου? Αχ, Και θα το ήθελες να το έχεις. το να μπορέσω να πάω στο σούπερ μάρκετ χωρίς να βαφτώ. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, Στέφανε. Υπάρχει μια κακή νοοτροπία στην Ελλάδα ότι οι τρανς γυναίκες δεν και καλά κάνουν πεζοδρόμιο, έχουν κάνει πεζοδρόμιο. Εντάξει, πολλές επειδή δεν ήταν και αποδεκτές ειδικά τα πρώτα χρόνια, έχουν αναγκαστεί να το κάνουν και αυτό, κάποιες με τη θέλησή τους και κάποιες όχι. Αλλά δεν είναι όλοι έτσι.
Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή, βλέπουμε εδώ μία εξαίρεση. Μία γυναίκα μορφωμένη, μία γυναίκα που έχει κυνηγήσει τα όνειρά της, που είναι ακαδημαϊκός και πάλι νιώθει περιθωριοποιημένη. Και μία γυναίκα που γεννήθηκε, μεγάλωσε στο εξωτερικό, στις ΗΠΑ, έρχεται εδώ με τους γονείς, δουλεύει τα πρώτα χρόνια ως αγόρι. Και κάποια στιγμή φτάνει 32 χρονών για να πει στον μπαμπά και τη μαμά, και άμα μπείτε και στο λογαριασμό της, ανέβασε τους γονείς της που είναι περήφανοι για εκείνους. Σήμερα, η Κάθριν, το είδα σήμερα το πρωί, και λέει στα 32 της, θα κάνω φιλομετάβαση. Και τι μου είπε, αν δεν είχα εκείνο το βιογραφικό το πολύ μεγάλο ως ακαδημαϊκός και καθηγητής, μέχρι τα 32 μου, δεν θα μπορούσα μετά να πιάσω δουλειά. Έχει το βιογραφικό του αγοριού που της ανοίγει τις πόρτες. Πάντως εγώ, παιδιά, επειδή συναντηθήκαμε χθες εδώ, θαυμάζω τη διακριτικότητα και τη σεμνότητά της και την ευγένειά της. Σε προσεγγίζει με τόσο ευγένεια και σεβασμό. Είναι ένας υπέροχος άνθρωπος και είδες τώρα τι ακούσαμε. Ότι κουβέντα... δέχεται bullying από τρανς άτομα. Γιατί είναι δύσκολο ορισμένοι να αποδεχτούν ότι υπάρχει και αυτή η κατηγορία που βλέπουμε τώρα. Που δεν θέλω να είμαι σεξι. Δηλαδή, πάρα πολλές φορές καθόλου, ίσα-ίσα. Διέκοπτε και έλεγε είναι εντάξει το ντεκολτέ μου, γιατί αυτό που έχω βάλει το μπλουζάκι είναι πολύ στενό. Ναι, παιδιά, εντάξει, είναι καθηγήτρια, δεν το ξέρω, δεν θέλει. Δεν το κάνει για να θέλει. Και εδώ που έχει έρθει το ίδιο. Είναι στάση ζωής. Καλά, δεν σημαίνει ότι όταν είσαι τρανς πρέπει να προκαλείς να είναι σεξι. Γι' αυτό λέω ότι στην Ελλάδα έχουμε λίγο μια λάθος νοοτροπία και είμαστε ακόμα λίγο πίσω. Μπορεί να μην την έχουμε εμείς, να μας την έχουν δημιουργήσει. Αυτό σου λέω. Είναι η πλειοψηφία που υπήρχε. Και ίσως θέλει και ανθρώπους πιο φωτισμένους για να μας δείξουν και εμάς που δεν ξέρουμε καλά. Εδώ που είχε έρθει η Κάθριν και πέρσι, είδες ο Γρηγόρης που εντάξει ρε παιδί μου, είσαι λίγο πιο συντηρητικός. Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Εγώ είμαι πιο συντηρητική. Βεβαίως εδώ θα μακάρι και τα παιδιά μου να είχαν μια τέτοια καθηγήτρια, είχες ενθουσιαστεί. Είπαμε και χθες εδώ, η στάση ζωής της είναι εξαιρετική. Όμως, είναι άξια θαυμασμού. Είναι αυτό που λέει η Κατερίνα. Για πιο συντηρητικούς ανθρώπους όπως εμένα, μου αρέσει να μου τα εξηγούν τέτοιοι άνθρωποι. Ναι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Που με προκαλούν. Αυτό είπε η Κατερίνα. Λοιπόν,